Κοίτα εδώ μέρος. Εσείς που θέλω να πάμε, Κοίτα το ποτάμι ο Καρ. Εσείς που θέλω να πάμε. Βλέπεις την τρύπα εκεί στο βράχο απέναντι. Πού, Εκεί ρε? μαζεύεται το νερό ρε και γίνεται κάτι σαν έτσι, σαν λίμνη. Πού ρε? Ευθεία μπροστά σου, εκεί που κάνει γωνία το ποτάμι, βλέπεις. Ναι. Εκεί βλέπεις ότι έχει μια τρύπα στο βράχο. Και άμα κοιτάξεις αυτή την πρασινάδα του νερού, σου το πολύ καλά, Έλα και συνέχισε να τραβάς, και πιο μπροστά έχει πιο γαμάτα. Άντε, γεια σου λέω. Είναι από αυτήν τον δρόμο σου, άμα πες εδώ. Έχει και εδώ πάνω. Πολύ φαίνεται από το σπίτι. Καλά, είσαι. Γεια, μπράβο, εδώ κάτω το μπροστά. Όχι, έλα, πάμε κοιτά, Κοιτά. Άντε, γεια. Μπράβο καθόλου. Ναι ρε. Κοίτα το ποτάμι πως πάει μέσα από τα μαλάκα. Ναι ρε, πρόσεχε, κοίτα τον δρόμο. Για Σοφίτσκα είναι όμορφο. Πίσω από αυτό το moment. Μέσα από δέντρα μεγάλη το πάνω σου με τα πόδια. Όχι ρε, πού πας ρε? Προχώρα ρε, από εκεί ρε. Από εκεί ρε, να πάμε πάνω στο βουνό, να βγούμε στο ίδιο.
πιάω ο δρόμος τώρα, ρε. Μόνο πέτρες σου λέω, άλλο πέτρες. Ωρε Κάρ, τι κάνεις? Ωρε Κάρ, μας σκότωσες. Με έσβησε. Αλέμα ρε Κάρ, αλέμα. Ρε μαλάκα, εξτή είναι, δεν είναι καθαρό ρε μαλάκα.